Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε πάλι στο Back to Health. Σήμερα θα έχουμε την πρώτη live συνεδρίαση μαζί με τον Γιώργο, ο οποίος έχει έρθει στο φυσικοθεραπευτήριό μας και είναι η δεύτερη του συνεδρίαση και συμφωνήσαμε να σας δείξουμε κάποια πράγματα για το πρόβλημά του. Πάμε να περάσουμε να τον γνωρίσουμε. Πού είσαι Τζόρτζ μου? Καλά. Τι κάνεις? Όσο μπορώ καλά. Θέλω να πει στα παιδιά, ουσιαστικά έχοντας κάνει την πρώτη συνεδρίαση, πώς ήσουν αρχικά πριν κάνεις τη συνεδρίαση και πώς είσαι, και να αναλύσουμε λίγο τα παθολογικά σου ευρήματα στον κόσμο. Πώς άρχισε ο τραυματισμός, πες όλη την ιστορία από την αρχή. Αρχικά βάλει καλά που με χαιρέτησε από εκεί, γιατί από εδώ, από τα αριστερά, τα είχαμε λίγο θέμα. Τίποτα, ο τραυματισμός μου, όπως είχα πει, παίζαμε μπάσκετ πριν από μια μισή εβδομάδα που σπούδαζα με τα παιδιά στην Αγγλία. Και σε μία άμυνα πάνω, πάω να γυρίσω το βλέμμα μου και όπως γυρνάω το κεφάλι, σαν να μπλοκαρίστηκε τελείως. Ξαφνικά. Σαν τράβηγμα, ναι. Και από εκεί και μετά, ας πούμε, όποτε πήγαινα να το ζωρίσω, με πόναγε ψηλό αρκετά, ψιλομούδιασε λιγάκι παλάμη μου, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή, σαν τσιμπήματα εδώ. Μετά την πρώτη συνεδρίαση, όμως, το χέρι έτσι έχει ψιλολυθεί. Πώς νιώθεις ότι έχεις λιγότερο πόνο, περισσότερο εύρος, είσαι τα ίδια? Στο θέμα αυχένα, ψηλό πάνω κάτω με τα ίδια, ναι. Ωραία. Είναι φυσιολογικό αρχικά. Προφανώς χρειάζεσαι περισσότερες θεραπείες, αλλά είναι καλό να δείξουμε στον κόσμο, επειδή είχες ένα ατύχημα, πώς να διαχειριστεί όλες αυτές τις καταστάσεις. Επίσης, έχοντας δείξει τη μαθηματική σου και έχω δει, γιατί δεν μπορώ να τη δίνω τα παιδιά, δεν είχαμε διαπιστώσει κάποιο πρόβλημα κύλης. Ναι. Έντονο στη μαγνητική, όπου να μας είχε επηρεάσει πάρα πολύ. Μία απλή πίεση είχες και γι' αυτό είχες και λίγο το μούδιασμα. Είχε τρανταχτεί ουσιαστικά ο μεσοσπονδύλιος δίσκος σου. Δεν ξέρω εγώ αυτά. Ναι, σωστά. Αυτό που πιέζει τον νεύρο και έχεις μούδιασμα είναι αυτό. Και θέλω να δείξω στα παιδιά να κάνουμε μια κλινική αξιολόγηση καταρχάς, όταν έρχεται ένας ασθενής, πώς πρέπει να το διαχειριστούμε με κινητοποιήσεις και μετά να περάσουμε σε μια απλή θεραπεία. Όπου δεν θα τη δείξουμε όλοι, δηλαδή θα περάσουμε το κομμάτι της μηχανοθεραπείας και θα περάσουμε στο τελευταίο κομμάτι, το χειροπρακτικό, των ασκήσεων και της χειρομάλαξης. Εσύ είσαι ο ειδικός, εσύ ξέρεις. Πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, είμαστε με τον George και τώρα θα δείξουμε ουσιαστικά την κλινική αξιολόγηση για το εύρος κίνησης, τον πόνο και το νευρολογικό τεστ που τον απασχολούσε. Άμα γίνεται να της από εδώ να σε βλέπω κιόλας. Sorry, έχεις δίκιο. Λοιπόν, θέλω να κάνουμε πρώτα απ' όλα να δείξει την κάμερα τη κίνηση δεξιά-αριστερά του κεφαλιού σου σχετικά με τον πόνο, εντάξει. Πάμε μαζί όμως. Πάμε πρώτα από την καλή σου την πλευρά, εντάξει. Ναι. Για πάμε. Όσο πιο δεξιά μπορείς. Μέχρι. Δεν πονάς. Σιγά σιγά πάμε από πονεμένη. Λοιπόν, πάμε. Μέχρι. Εδώ είναι το τελείωμα. Ναι. Και από εδώ να το πιέσω λίγο, αρχίζει και πονάει. Ωραία. Μια χαρά. Έχεις κερδίσει λίγο εύρος τροχιάς από την πρώτη φορά, γιατί την πρώτη φορά δεν μπορούσες να ακολουθείς προς τα αριστερά, αν θυμάσαι. Καλό αυτό. Πάμε όμως να δούμε λίγο η κίνηση προς τα κάτω. Κάμε. Πάμε. Σιγά σιγά. Πάμε. Μέχρι. Εκεί ενοχλεί λίγο. Και το νιώθω από πίεση πίσω στον αυχένο σου. Αν το πάω λίγο πιο πίσω, πιο κάτω. Πονάει. Ωραία. Λοιπόν, χαλάρωσε. Θέλουμε να κάνουμε τώρα πίσω τον αυχένα μας, το κεφάλι μας, εντάξει, την πίσω κίνηση. Πάμε. Μέχρι. Μια χαρά. Οπότε αυτό που παρατηρούμε είναι ότι έχει περιορισμό εύρος κίνησης προς τα αριστερά. Ο πόντος, αν πιάσουμε για την αριστερή του πλευρά, από την ομοπλάτη μέχρι τον αυχένα, έχει κάποιους μικρούς σπασμούς. George, θέλω τώρα να κάνουμε το νευρολογικό τεστ για τα δάχτυλα, θυμάσαι. Ναι. Οπότε το κάναμε την πρώτη φορά. Ναι, ξαπλώνει σιγά σιγά. Εδώ, πρόσεχε. Λοιπόν, τι κάνουμε, 90 μοίρες. Εδώ, χέρια. Ωραία. Πιάσου τα δύο δάχτυλα. Και να πάμε μέχρι εκεί που θα μου πεις, εντάξει. Πάμε. Μέχρι. Εκεί.
Έχει πάρει λίγο το χέρι. Εδώ αρχίζει και μου βιάζει, Ωραία. Μια χαρά. Λοιπόν, θα περάσουμε τώρα στη μηχανοθεραπεία και μόλις τελειώσουμε θα έρθεις χωρίς την μπλούζα να δείξουμε στους ασθενείς λίγο θεραπεία, ηλεκτρομάλαξη και να δείξουμε τους χειρισμούς που κάνουμε για το συγκεκριμένο πρόβλημα. Άντε, πάμε. Λοιπόν, τώρα περνώντας τις πιέσεις, λίγο πιέζουμε το μυϊκό ιστό του George για να βρω κάποια trigger point. Εδώ περισσότερο εντοπίζουμε στην αριστερή πλευρά. Οπότε καταλαβαίνουμε κιόλας ένας ασθενής αν έχει όντως πρόβλημα εκεί, γιατί πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί στο τι κάνουμε, γιατί το πρόβλημα μπορεί να μην είναι στην αυχένα, και συγκεκριμένα στο Γιώργο είναι, αλλά γενικώς κοιτάζουμε σαν φυσικοθεραπευτές πάντα όλο το σώμα. Όχι μόνο συγκεκριμένα τον αυχένα ή το κάθε τραυματισμό, ανεξαρτήτως τι μας λέει ο ασθενής ή τι μαγνητική βλέπουμε. Θα κάνουμε μια αξιολόγηση τώρα, λίγο στις αρθρώσεις του αυχένα. Τα φασέτ, εδώ όπως βλέπουμε έχει μπλοκ, μπορεί να είναι και αντίθετα, όχι μόνο αριστερά, το μπλοκ, αλλά και από την άλλη πλευρά. Θα κινητοποιήσω και τις δύο ουσιαστικά φασέτες του Γιώργου, εντοπίζοντας πρώτα το μπλοκ. Ωραία. George, θα κάνουμε αυτό το που είχαμε κάνει την προηγούμενη φορά με τη χειροπρακτική. Την απότομη κίνηση που βγάζει το θόρυβο. Με το κράκ. Αυτό. Εντάξει. Πάμε. Αυτό που θέλω είναι χαλαρώνεις τελείως. Θα περάσεις εδώ. Νικόλα, έλα λίγο κοντά να φανεί. Ακινητοποιώ εδώ. Παίρνεις χαλάρωση τελείως. Χαλάρωση. Παίρνεις μία ανάσα και αφήνεις. Και άφησε. Ωραία. Χαλαρώνεις. Ξανά έλεγχο. Ήδη έχει πάρει κίνηση ο σπόνδυλός του. Πάμε λίγο. Κίνηση. Κάνε λίγο. Μέχρι. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε αντίθετα, αριστερή πλευρά, να δούμε άμα θα το βοηθήσει και να δούμε μέχρι πώς θα πάει. Πάμε, George. Ανάσα και θα αφήσει, εντάξει. Πάμε. Ανάσα και αφήνεις. Ωραίος. Για πάμε να δούμε τώρα μέχρι που φτάνεις. Πάμε. Πλάκα κάνεις. Τσέκαρε. Ναι, ισχύει. Τώρα, εδώ πονάει. Πολύ λιγότερο. Πονάει λίγο, εντάξει. Στο τέρμα. Φυσιολογικό είναι. Όπως καταλάβατε και ακούσατε, προφανώς, είναι πολύ βραχισμένο το σώμα του ακόμα. Θέλω να γυρίσεις λίγο μπρούμητα, αλλά σε λίγο, θα σου πω. Να κάνουμε κάποιες μικροέλξεις, όπου παίρνω κάποια τμήματα, εδώ, τους σπονδύλους του και κάνω κάποιες έλξεις μικρές. Μένω 10 δευτερόλεπτα και αφήνω 10. Ωραία. Γυρίζουμε λίγο μπρούμητα. Θέλω να τοποθετήσεις το κούφελό σου εδώ. Εντάξει. Ο George, ανεξαρτήτως αυχαία, θα πρέπει να δουλευτεί και λίγο θώρακα και θα σας δείξω κάποια πράγματα βασικά. Λοιπόν, θα πάρεις μία ανάσα και θα αφήσεις, εντάξει. Πάμε, ανάσα και αφήνεις. Ωραία. Ανάσα και αφήνεις. Και αφήνεις. Ωραίος. Λοιπόν, πάμε λίγο προς τον αυχένα. Θέλω να γυρίσεις εδώ, πλάγια, διαγώνια και θα χαλαρώσει. Αφήνεις και ανάσα. Πάμε. Ωραίος. Πάμε και από την άλλη. Ανάσα και αφήνεις. Ωραία. Κάνουμε μία κλινική εξέταση και βλέπουμε λίγο τις φασέτες, τους σπονδύλους, τις αγάμφες για κίνηση. Άρα, σήκω να δούμε λίγο την κίνηση στα αυχαίνα, George. Θέλω να κάτσεις, πήγαινε μπροστά. Να δούμε πώς ήσουν και πώς είσαι τώρα. Ωραία. Πάμε λίγο δεξιά. Τέλεια. Πάμε λίγο προς τα αριστερά. Εδώ πάμε, Τότε έχουμε κερδίσει έβρος. Πάμε λίγο προς τα κάτω.
Μια χαρά. Εκεί. Ναι, κάτι όμως δεν με ενοχλεί τώρα. Ωραία. Και πίσω. Ωραία. Τώρα που τελειώσαμε με τον George, τα χειροπρακτικά είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Ένα από τα πιο σημαντικά κιόλας. Οι ασκήσεις. Όπου θα σας τις δείξω εγώ ουσιαστικά όταν τελειώσουμε και βγάλω το βίντεο την Παρασκευή. Μην τυχόν δεν το δεις. Εντάξει. Ελπίζω να ευχαριστήκατε τη live συνεδρίαση με τον George. Ακολουθάνε πολλές θεραπείες και παθολογίες και ασθενείς γκεστάρ. Το επόμενο βίντεο έχει να κάνει σχέση με τις ασκήσεις που πρέπει να κάνει ο George και το τι πρέπει να προσέξει στην καθημερινότητά του. Μείνετε συντονισμένοι, κάντε μου like οπωσδήποτε, σχόλια από κάτω γιατί χαζές ερωτήσεις δεν υπάρχουν και θα σας τα απαντήσω όλα εγώ. Μείνετε συντονισμένοι.